Επαναλαμβάνω, η κατάσταση δεν πάει άλλο. Θα κατεβάσω τον κόσμο στους δρόμους. Θέλουμε να λεγόμαστε και Ευρώπη. Μα η Ευρώπη έχει κατακλειστεί εδώ και χρόνια. Και από φέτος πάνε και στην Κύπρο. Τα κίμω. Και εμείς τι κάνουμε? Αντί κίμω, κοιμόμαστε. Σας παρακαλώ. Δεν κατάλαβα. Τι έχουμε τόσα παγωτά στην Ελλάδα? Σοβαρά. Για βρείτε μου ένα εσείς με ελβετική σοκολάτα. Ένα. Άμα δεν ξέρουμε, μην μιλάμε, κύριε, σας παρακαλώ πολύ. Εγώ δεν διαφημίζω την Νεστλέ. Άλλωστε δεν έχω καλό. Ποιο λόγο έχω ξεκατή? Απλώς μου αρέσει να λέω το σωστό. Κουμπάρα. Παγωτά Κίμο. Έρχονται στην Κύπρο. Νεστλέ Κίμο. Παγωτολατρεία. Ναι, έλα. Έλα, άσε με γιατί καίγομαι. Φεύγω για Κύπρο, χάνω το αεροπλάνο. Πάω Κύπρο γιατί έμαθα ότι έφτασε. Ποιο Κόλμπρουκ, ρε, όχι ρε, όχι. Το παγωτό Νεστλέ, άντε γεια. Τι κάνεις ρε κουμπάρι? Παγωτά Κίμο. Έρχονται στην Κύπρο. Νεστλέ Κίμο. Παγωτολατρεία. Τι έχεις πάνω σου? Εγώ, τίποτα. Τίποτα, αυτό εκεί τι είναι? Ποιο αυτό? Τι βλέπεις τίποτα? Πύραυλος. Εδάφους? Όχι, ψυγείο. Χωνάκι ρε κουμπάρε. Παγωτά Κίμο. Έφτασαν στην Κύπρο. Θα πάρετε κάτι, κύριε Παπαδόπουλε? Νεστλέ Κίμο έχετε?